Το 2012, μία εκπομπή με τίτλο «Η αξία της αλήθειας» έβαζε τους συμμετέχοντες σε μια καρέκλα, τους σύνδεδε με έναν ανιχνευτή ψεύδους και τους έκανε προσωπικές ερωτήσεις με αντάλλαγμα μετρητά. Όσο πιο ειλικρινής ήσουνα, τόσα περισσότερα χρήματα κέρδιζες. Το πρόβλημα ήταν ότι η οικογένειά σου καθόταν ακριβώς δίπλα σου, ενώ τους απαντούσε σε όλα. Η πρώτη διαγωνιζόμενη ήταν η 19χρονη Ρουθ Αλία, μία υπάλληλος τηλεφωνικού κέντρου που ήλπιζε ότι το σόου θα της άλλαζε τη ζωή. Κάθισε δίπλα στους γονείς της και το αγόρι της καθώς άρχισαν οι ερωτήσεις. Παραδέχτηκε ότι ήθελε να έχει διαφορετική εμφάνιση, ότι ντρεπόταν για τους γονείς της και ότι έμενε με το φίλο της μέχρι να βρει κάποιον καλύτερο. Τότε η εκπομπή προχώρησε ακόμα πιο βαθιά. Η Ρουθ αποκάλυψε ότι δούλευε ως τρίπερ σε ένα νυχτερινό κέντρο διασκέδασης για να πληρώνει τους λογαριασμούς της. Κάτι που το αγόρι της δεν είχε ιδέα. Το επεισόδιο έγινε μεγάλη επιτυχία, αλλά λίγες εβδομάδες αργότερα η Ρουθ εξαφανίστηκε. Οι ερευνητές την έψαξαν για 10 μέρες μέχρι που τη βρήκανε θαμμένη σε ένα ρηχό τάφο. Κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί ποιος θα μπορούσε να κάνει κάτι τόσο σκληρό. Αλλά η αλήθεια οδηγούσε στον ίδιο άνθρωπο που καθότανε δίπλα στη σκηνή, ενώ εκείνη αποκάλυψε μυστικά που τον έκανε να ντραπεί μπροστά σε ολόκληρη τη χώρα. Ο πρώην φίλος της, ο Μπράιαν.